Χθες ήταν η μέρα που φτιάξαμε το δωμάτιο των αγοριών, τους πήραμε καινούρια κρεβατάκια και θέλαμε να αλλάξουμε λίγο το χώρο. Βγάλαμε όλα τα παιχνίδια, τα πήγαμε στο σαλόνι, έγινε ένας χαμός όπως καταλαβαίνεις. Αδειάσαμε το δωμάτιο και ξεκινάμε σιγά σιγά τις διαδικασίες. Μετέφερα και μια σιφινιέρα στο δικό μου το υπνοδωμάτιο και εδώ βρήκα μια μικρή πάνα, κοιτάξτε πόσο μικρούλα ήταν. Αδειάσαμε και τις κούνιες, αυτά ακόμα δεν έχω που να τα βάλω, τέλος πάντων. Και το πρώτο πράγμα που κάναμε ήταν να κρεμάσουμε τις κουρτίνες. Εδώ βλέπεις και την αρχική έτσι διαδικασία, ξεδιαλύναμε λίγο τα παιχνίδια όσο μπορούσαμε και σιγά σιγά το δωμάτιο αρχίζει να στείνεται. Τα κρεβατάκια τους είναι 2 κρεβατάκια με αυτοκίνητο, θα τα δεις και στην πορεία του βίντεο. Και εδώ καθαρίζω ένα έπιπλο που έχω και το πήγα στο δικό μου δωμάτιο για να βάλω τις πετσέτες. Δεν μπορούσα να το βγάλω τελείως γιατί είμαστε 6 άτομα, οπότε όπως καταλαβαίνεις χρειάζεται αρκετός χώρος και ακόμα δεν χωράμε με πετσέτες, ρούχα και όλα αυτά. Αυτό ήταν το τελικό αποτέλεσμα με τις πετσέτες εδώ όλες συγκεντρωμένες. Και έτσι στείνεται σιγά σιγά το παιδικό δωμάτιο με το χαλάκι μας το καινούριο, τις κουρτίνες, καταλαβαίνεις και τι ομάδα είναι η οικογένειά μας. Και εδώ είναι το cube με τα καλάθια και πως έχουμε χωρίσει και ξεκαθαρίσει λίγο τα παιχνίδια. Αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα. Πώς σου φαίνεται?